Βεβαίως, θέλω να καλωσορίσω, γιατί όπως είδατε προηγουμένως ο χρόνος ήταν πάρα πολύ πιεστικός και δεν είχαμε τη δυνατότητα να αναλύσουμε όλους τους παρόντες. Είσαστε όλοι αξιόλογοι, αξιόλογοι και βέβαια περισσότερα στους λίγους που είναι στην πρώτη σειρά και πρέπει να φαίνονται, όπως είναι ο Ιερός μας Κύρος, όπως είναι οι άνθρωποι που μας κρατάνε πολύ ψηλά το πνευματικό μας επίπεδο και μετά έχουμε τους στρατηγούς μας, τις παιανίες και τους συλλόγους, οι οποίοι πάντοτε είναι προστάλητες μαζί μας και με μια γροφιά όλοι μαζί, και βέβαια τον τέος Αθηνομάρχη και δύο Αθηνομάρχες και ο κύριος Πολυχρονίου Κωνσταντίνος, που γνωρίζετε όλοι σας από τις επιδόσεις του ποδόσφαιρου και στην Εθνική Ελλάδος, και ο κύριος Ανώνιος. Για να μην ξεχάσει ότι έγιναν παππούς πρόσφατα και που δεν ήταν δικαιολογούν. Μία μικρή υπενθύμηση. Αύριο το βράδυ στις 7 η ώρα στο Πολιτικό Μουσείο, πολλοί συλλογοί, όπως και ο σύλλογός μας, είναι πάντα μπροστάρης. Έχουμε ένα μεγάλο θέμα, το μουσουλμανικό θέμα. Είναι ό,τι συνεπάγεται από την αθρώα συσσόρευση των αφρομεταναστών, με το ποιος τους φέρνει, γιατί τους φέρνει και τι συνέπειες έχει μες στη χώρα μας. Και δεν γίνεται μόνο αυτό, είναι ότι από τη μια μεριά σιωπούν κάποιοι κύριοι που φυλάνε θερμοπύλες, είτε της πολιτείας είτε της εκκλησίας, διότι αυτοί οι άνθρωποι έρχονται εδώ πέρα χωρίς να ξέρουν που έρχονται, νομίζουν ότι έρχονται σε ένα επίγειο παράδεισο για να επιβιώσουν. Όμως υπάρχουν στόχοι. Οι στόχοι αυτοί είναι βάση σχεδίου. Δεν είναι τυχαία πράγματα αυτά. Και το σχέδιο προβλέπει αφεντικισμό και αποδομοξοποίηση της χώρας. Είναι πολύ γλυκερό. Δεν μιλάει κανένας. Άλλοι λένε θα βγουν, θα φύγουν κλπ. Τι να φύγουν. 5,5 εκατομμύρια νέους άντρες οι οποίοι είναι ηλικίας στο μεγάλο επιπολασμό τους μεταξύ 15 και 35 ετών η δυνάμει για να δουλέψουν, να πολεμήσουν και να γεννήσουν. Αντίστοιχα στην Ελλάδα αυτές οι ηλικίες ξέρετε σε πόσα άτομα ανταποκρίνεται? Ούτε σε 1,5 εκατομμύριο. Δηλαδή είναι ήδη πενταπλάσια από εμάς στην χώρα μας. Και τι θα γίνει με αυτούς? Δεν είναι θέμα ρατσισμού. Είναι θέμα πραγματικότητας. Είναι θέμα πραγματικότητας. Και όσον αφορά και το πνευματικό ζήτημα από τη μεριά της Εκκλησίας, έχουμε ήδη αποδεχθεί την Ισλαμορθοδοξία. Να είστε έτοιμοι. Κάποτε λέγαμε η Ελλάδα έχει το 97-98% Ορθοδόξους Έλληνες. Αυτό πέφτει, θα πρέπει να κατέβει κάτω το 50%. Γιατί έτσι επιβάλλεται? Από πού επιβάλλεται? Θα το ακούσετε συνέχεια. Λοιπόν, αυτό στο Πολιτικό Μουσείο αύριο 7 η ώρα. Όσοι θέλετε μπορείτε να παραστείτε, να ακούσετε, είναι πολύ σοβαρά τα θέματα και είναι πλήρης ανάλυσης κοινωνικο-εθνικο-θρησκευτική και δεν συμμαζεύεται. Το δεύτερο που θέλω να σας πω είναι ότι θα πραγματοποιηθεί από τους ίδιους συλλόγους αλλά και τους παθόντες περί άμκα, όσοι γνωρίζετε, μια διαμαρτυρία καθιστική έξω από το Υπουργείο Εργασίας στις 23 Ιουνίου. Δευτέρα πρωί, ώρα 10 η ώρα. Θα κρατήσει καμιά ώρα. Όσοι συμφωνούν να δηλώσουν συμμετοχή εκείνη την ώρα, θα τους περιμένουμε μέχρι 11:30 το πρωί. Οι δηλώσεις συμμετοχής είναι απαραίτητες. Το πόσο απαραίτητες είναι θα το καταλάβετε μετά την ομιλία του κ. Μάσου, ο οποίος έχει αμβαθύνει πάρα πολύ το ζήτημα και έχει σαν κύριο έργο έρευνας την ηλεκτρονική διακυβέρνηση στη χώρα. Και πού οδηγεί αυτό? Περνάει δίπλα μας απαρατήρητα. Δεν δίνουμε σημασία. Κοιτάμε τυχόν διευκολύνσεις, οι οποίες έλαβα να πάρουμε μια κάρτα εκεί πέρα, θα πάμε και θα διευθετεύουμε όλα εκεί πέρα, θα τελειώνουμε μια χαρά. Μπορεί να έχουμε και την κάρτα στην ακρίματη κοινωνία, να τα πλέουμε με κάρτες όλα κλπ. Οι συνέπειες είναι τραγικές. Λοιπόν, επαναλαμβάνω 23 Ιουνίου, Δευτέρα πρωί, 10 η ώρα, το Υπουργείο Εργασίας, όσο θέλετε. Δεν βέβαια σε αυτά τα πράγματα είναι ομολογία.
στο Τίμιο Πρεσβυτέριο και στους αδελφούς εν Χριστώ που παρίσταται σήμερα εδώ, είναι ότι οι Άγιοι πάντες σήμερα πρεσβεύουν για όλους εμάς, είναι η μέρα τους. Και έτσι οι 4 συνεπόμενοι σύλλογοι του Αγίου Όρου του Θεολόγου Μεϊανίας, Αλεξανδρούπολης, Καβάλας και Θεσσαλονίκης, εκπροσωπούμε για τους Προέδρους και μέλη αυτών, σας καλωσορίζουν στη σημερινή κατά Θεόν σύναξη, υπενθυμίζοντες όλοι, όπου ισχύει το ρητό και παραμένει και σύνθημά μας, η ισχύς εν τη ενώση, τότε η αγάπη επαναπάβεται. Ως εκ τούτου, όταν οι Έλληνες είναι ενωμένοι μεγαλουργούν. Σκεφτείτε όταν ενωθούν οι Ορθόδοξοι ενωμένοι γενέστε. Ωστόσο χρειάζεται ακόμα πολύ προσευχή, καθώς και ομολογία πίστεως. Αυτό σημαίνει ότι δεν είμαστε μπροστά, είμαστε πολύ πίσω ακόμα. Είναι πασιφανές πλέον στο διατάφτα. Η χώρα μας, η λατρευτή Ελλάδα μας, δομείται συνθέμερα τα τελευταία χρόνια. Δεν μας αρέσει σήμερα έτσι όπως είναι. Ασφαλώς και δεν μας ταιριάζει με τα όσα οι προγονείς μας κληροδότησαν, με το αίμα τους. Υπάρχει μια παράδοση συμπεριφορά της εκάστοτε πολιτικής ηγεσίας, της οποίας φτάνει πάντοτε μια προτέρα πολιτική κατάσταση που την καλύπτει και που της άφησε δίθεν καμένη γη. Τούτο σημαίνει ότι ο ελληνικός λαός δεν έχει πάνω να συλλέγει μόνο καμένα γη. Μία καμένη γη από τον ένα, άλλη μία καμένη γη τον άλλο, το τέλος μας πήγε παρόν. Καταφωνημένος όμως βλέπει να κάνονται τα οράματά του και συγχρόνως να μην πραγματοποιούνται τα συμφέροντά του. Αντιθέτως διώκεται κιόλα. Διώκεται παντού και σε όλα τα δικαιώματά του, μέχρι σαφανιστού. Δεν είναι υπερβολή ο λόγος. Διώκεται αρχικά στην πίστη. Όπως βλέπετε όλα τα προτήρια, από Πατριαρχία μέχρι Άγιον Όρος, έχουν όλα καταρακωθεί από τη μανία του διωγμού, με κορυφαίο το διωγμό της Ιεράς Πανσυστημένου. Διώκεται ο Έλληνας στην πατρίδα του την ίδια, την οποία εκπολεύονται με κάθε βαρβαρότητα, με πολεμικές μηχανές, πραγματικά, αλλά χωρίς φαινομενικά όπλα. Την υποπλέγουν αδίσταχτη άρπαγε, η ανοχή της Εκκλησίας πρωτίστως. Θα το δείτε γιατί. Και έπειτα η ανοχή της πολιτείας, αλλά και του μη εξαιρουμένου, καθότι εξαπατημένου ελληνικού λαού. Διώκεται λοιπόν και ο θεσμός της οικογένειας με τη γνωστή έρευνα επισκιάζουσα υπογεννητικότητα. Στην οικονομία διώκεται με μια απαράδεκτη πτώχευση. Διώκεται στα ήθη, στα έθιμα και τον πολιτισμό με αλωτρίωση παραδόσεων και εγκατάσταση πολυπολιτισμικών και πολυεθνικών τάσεων ανάμεσά μας. Διώκεται με την αμφισβήτηση κυριαρχίας επί βασικών δικαιωμάτων, ακόμα και στην ίδια του την ταυτότητα του Έλληνος Ορθοδόξου που ξέραμε μέχρι τώρα. Είμαστε στην εποχή του απολύτου παραλόγου, όταν τα παιδιά μας υποθυμούν ατάιστα το πρωί στο σχολείο τους και εμείς πιστεύουμε ακόμα ότι λεφτά υπάρχουν ή λεφτά περιμένουν από τα μνημόνια. Περιμένετε και θα έρθουν. Περιμένετε. Αυτή η αναμονή θα μας φάει. Ενώ οι υποκοντήφοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης μας πίνουν το αίμα συνεχώς και καθημερινώς και εμείς διαθέτουμε το εστέρημά μας. Γιατί λέτε, όχι για τα παιδιά που πεινάνε και υποθυμούν, αλλά για μουσουλμανικά θεμένη, ευκαιρώς τα δίνουμε, λεφτά υπάρχουν, ή για επισκευές αυτών. Αυτή τη στιγμή, αν πάτε στο Φετιχέ Τζαμί, στο μοναστηράκι, θα δείτε τις καλοσχές αυτές, το κατασκευάζουν, το επισκευάζουν και γίνεται ωραιότατο. Ωραιότατο πραγματικά, θα σας αρέσει αυτό. Γιατί, για ποιο σκοπό. Εμάς έδειξαν κάνα ναό στη Μικρά Ασία, από τους χιλιάδες ναούς που έχουμε, που η μισή έχουν γίνει καταγόγια ξέφρενων προϋποθέσεων, κατά αυτούς διασκεδάσεων κέντρα και τα άλλα είναι γκρεμισμένα ή είναι στάβλοι για να βάλουν τα ζώα τους. Κατασκευάστηκε κάτι όλα και εμείς γιατί δεν το κάνουμε αυτό, προστάμε σε κάποιον. Γιατί, πού το πάνε αυτό. Μας μιλάνε για περίτεχνα δίθεν κυρία του ελληνικού λαού και συγχρόνως μας αποτρέπουν από κάθε εθνική και πολιτισμική κληρονομιά. Αυτό άλλο θα μας υπενθύμισε και η κυρία Άννα Ψαλούδα Μπενάκη για μείωση κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας. Μας μίλησε και συρρήκνους των συνόρων και άλλα ιταμά υποδεχομένοι των τότε νέων πρώτων δημοκρατίας. Και τέλος, τι έγινε
συνέχεια και κανείς δεν μας μίλησε, κανείς δεν μας ανέλησε, μα κανείς, προκειμένου να μας αμφισβητηθούν ευκολότερα, όσα είναι υπεράσπιστα και αυτά. Διότι, όπως απεδείχθη, πρώτον, ο Φουντής μας δείχνησε έστω ούτε και προεκλογικά το κώδικα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπου περιλαμβάνονται τα περίφημα για περασμένες χαρές και εποχές, 120 άρθρα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ελευθεριών του ανθρώπου, όπου βασική αρχή είναι ένα παγκόσμιο όριο, όπου η ελευθερία του καθενός θα είναι μέχρι εκεί που αρχίζει η ελευθερία του άλλου. Δεύτερον, τα περί κοινωνικών δικαιωμάτων, τα θρησκευτικά δικαιώματα, τα γεωστρατηγικά, τα γεωπολιτικά δικαιώματα, τα κοινωνικά δικαιώματα, τα πολιτικά δικαιώματα που εκλέγει και εκλέγεται, που τα αγγίζουν μόνο μερικά τζάκια, μη αξιοπρεπώς, αναπτυξιακά δικαιώματα και πάνω απ' όλα το δικαίωμα να είναι και να παραμείνω ελληνοορθόδοξος. Ποιος που το απαγορεύει στην χώρα μου? Στην χώρα που γεννήθηκα, την Ελλάδα. Με προγόνους Έλληνες. Πάπου προς πάπου, με γονίδια ελληνικά. Και με το προδόκιο με επιβιώσεως των οίκους του αιώνα, των προδόνων μας που γύσαν τότε και να ζούμε εμείς ελεύθερα, όχι κάτω από κάθε βότα πολεμική ή της Τρόικα ή του Δουνουτού και του Παγκερά είμαστε υπόμονοι. Και το εγγονάκι μου γεννήθηκε προχτές είναι χρεωμένο 40.000 ευρώ, όπως κάθε παιδάκι του γεννιέται. Ποιοι μας φέραν σε αυτό, για ποιο λόγο? Δεν είναι πολιτική κατάσταση. Είναι μια απόρρια σκέψεων, η οποία αυτή τη στιγμή εμπλέκεται μέσα στα συμφέροντα τα οποία είναι καταρακωμένα του Έλληνα, με σκοπό να τον φέρουν σε μια κατάθλιψη τέτοια, ούτως ώστε να τον αναγκάζουν ή να αυτοκτονεί ή να πληρώνει. Δύο πράγματα. Ή να αυτοκτονεί ή να πληρώνει. Αυτό είναι το μέλλον του σημερινού Έλληνα. Ο Έλληνας θέλει να ζει με ό,τι του χάρισε ο Θεός φανερά ή όντως υπόγεια. Μία από τις βαριές βιομηχανίες μας είναι και η βαριά κληρονομιά του φυσικού μας πλούτου. Ήδη γνωστά είναι πετρέλαιο, φυσικό αέριο, ουράνιο, πλουτόνιο, όσπιο, ερθρό, χρυσός, αλουμίνα, πολύτιμη λίθη και ακολουθούν πολλές δεκάδες στοιχείων του περιοδικού πίνακα της χημίας, πολλά των οποίων δεν αγοράζονται ως αντικτήμητα. Σας θυμίζω μόνο ότι ένα γραμμάριο πλουτονίου στοιχίζει 100.000 ευρώ. Η δε συνολική ποσότητα που υπάρχει στην Ελλάδα μόνο του πλουτονίου στοιχίζει 3 φορές όπως στοιχίζει όλη η Αμερική. Με τον πληθυσμό της, τα κινητά της, τα ακίνητα, τα αεροπλάνα, τις βιομηχανίες, 3 Αμερικές μόνο το πλουτόνιο. Το ουράνιο μας το παίρνουν με την ίδια λύθη. Τα πετρέλαια μας τα πάρουν ως ακάθαρτα, διότι θα τους στοιχίσει να τα διηγήσουν για να τα πάρουν καθαρά και επομένως έχουμε όφελος να μας τα πάρουν όπως είναι και να μας δώσουν ό,τι τους περισσεύει. Και ούτω καθεξής. Ωστόσο εξακολουθούν να μας φοβίζουν εκτόχευση που αποβλέπει κάπου αλλού και πείνα σαν να μας πρέπει να τιμωρηθούμε κιόλας, γιατί αλλιώς δεν πέφτουν οι αντιστάσεις στο Έλληνα για το ηθικό ώστε να γίνουμε ευκολότεροι στις αυτούς. Πρώτα στους ξεκομιτάδες της χώρας μας και έπειτα στους εγγονείς των πρωτομήτων, τους μισθοφόρους αγορές και πρωτοκάνιδες που έχουν ψηφίσει κατ' επανάληψη και μας έχουν προδώσει για να μας εξαπατούν κατ' επανάληψη και έπειτα τούτου οι σκεπτόμενοι Έλληνες να είναι ή εκτός Βουλή ή εκτός κυβέρνησης ή εκτός φυλακών. Αφήνουν τελευταίο δικαίωμα ώστε να ονειρεύονται και να στοχεύουν στο μέλλον όπως βγήσει από απόγονοι του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη, του Ομήρου, του Σοκράτου, του Μεγαλέξανδρου, του Αγίου Μάρτου, του Ευγενικού, του Αγίου Θεοδόρου, του Φοβίτη, του Παπαδοσμάτου, του Γρηγορίου, του Παλαμάνου, του Πολίτου της Αμήνης, πρώην Εσωτερικού, διάκονες αστέρες μιας λαμπράς ιστορίας που ανήκει μόνο στους Έλληνες και θέλουν να πιστεύουμε και να επιμένουμε στο ότι είμαστε μόνοι και ορμόνοι και δεν θα τα παιδιά μου Θερμόνιμους και κάθε Ελληνόπουλο από τα ελάχιστα που γεννώνται σήμερα λόγω της οικογενειακότητας δεν γνωρίζουν ότι είναι χρεωμένα όπως είπα προηγουμένως, διότι η χώρα τους ξεπουλήθηκε και τα μνημόνια οι δανειακές συμβάσεις του Μεσοπρόθεσμου
συμφωνία της 21ης Ιουνίου αποτελούν τροπιαστικά σύμφωνα παράδοση. Άνευ συγκεκριμένο για ένα κρέος που είναι ασήμαντο μπροστά σε αυτά που μας γνωστούν οι απαιτούνται και μας οφείλουν από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και εντέρνουν τουλάχιστον. Ένα χρέος που έχει πληρωθεί πολλαπλό και εξακολουθούμε να είμαστε χρεωμένοι. Δεν σεβαστήκαν όλοι μας την πικρή καταγγελία των δασκάλων. Προσέχτε! Στο έργο του διαμέρισμα Αττικής, μπας και καταλάβουμε του τέλους του κούμπου. Εκεί αναφέρθηκε κάτι το συνταρακτικό. Οι μικροί μαθητές λιποθυμούν σωριδόνους στο σχολείο. Καταγγελία των δασκάλων των ανθρώπων και τρίσεων, σε επαναλαμβάνω. Και λιποθυμούν από την πείνα γιατί ο πατέρας απολύθηκε, η μάνα είναι άμερτη και το ψυγείο άδειο. Ένα από αυτά τα παιδιά μεταφέρθηκε σε ένα γνωστό νοσοκομείο και ο γιατρός διέγνωσε με όση ντροπή μπορεί να διαθέτει σήμερα ένας άνθρωπο τη διάγνωση υποσυντισμό. Δηλαδή αυτό το παιδί πεθαίνει. Και μαζί με αυτό θα πεθάνουν όλα τα παιδιά γιατί έχουν όλοι την ίδια τύχη να πέσουν στην πείνα την έντεκα ευρωπαϊκή στην Ελλάδα για να πέσουν οι αντιστάσεις μας. Να μην σηκώσουν μύτη. Και μην ξαναπούμε ότι εμείς είμαστε οι άνθρωποι του μεγάλου προγράμματος. Δεν το σηκώνεται. Πρέπει να πέσουν οι τόνοι. Θυμηθείτε το γύσιμο. Ντροπή και έτσι στην πολιτεία. Όποιοι δεν είναι αυτοί. Χθες, προχθές, σήμερα και αύριο. Καθώς και στην Άμφωνη, άγωνη, τηρούσα συγκίνη θείος. Μάλλον, όχι θείος, χελιού. Εκκλησία, η οποία χαϊδεύει τα αυτιά των ερευνητών και πατά στις χώρες τους Ιερουσαλήμης και υπογράφει τόσο εύκολα τα τζαμιά στην Ελλάδα και την ίδρυση Ινστιτούτου Ισλαμικών Σπουδών του Καθολικού Σχολείου του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Τα αποκαλύψαμε τον περασμένο μήνα με τις υπογραφές τους. Τις δώσαμε και μεσλέφτες τους δύο κόσμους και καταδροπιάστηκαν. Είχαν υπογράψει από τους 36 καθηγητάδες του Πανεπιστημίου οι 34 συνέβησαν και οι καθηγητές μας, όχι μόνο οι ιεράρχες. Και ακριβολογώ, Άνθιμος Αλεξανδροπόλος, που παίρνει γραμμή από τον Άνθιμο Θεσσαλονίκη, Παντελεήμου Πρωτικής, Παντελεήμου Ξάνθης και Δημοτικού Παπασκηνών. Υπογραφές με δύο παιδιά στη θεωρητική σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκη, που δεν ακούτε την πλέον σχολή για το σκοπό τον οποίο ενήλικε. Αλλά πρέπει να πάρει σχολείο οπωσδήποτε και να βουτάει ό,τι θέλουμε στην Ελλάδα. Γιατί είμαστε ξεφρονωμένοι πάντες και διαλέστες. Και αλεστικά μην γίνεται, θα τα δώσετε στην ζωή. Μόνο αυτά. Ποιοι ανοίξαν τα σύνορα και ποιοι επέτρεψαν να πούνε εκατομμύρια ευρωπαϊκές, θα το δείτε αύριο στο Πολεμικό Μουσείο. Μας πουλάνε ανθρωπολογίες και υποβάλλουν ανθρωπιές στους μισοκυμμένους από τα σαφιοκάρανα στις παραλίες της Ελλάδος. Ενώ αφήνουν τα ελληνόπλα να πεινάνε τους πατεράδες τους άνεργους και κάτω από τα όρια της φτώχειας το 25% του ελληνικού λαού και αυτή τη στιγμή οι νέες μετρήσεις είπαν πάνω από 29. Πάνω από 29 και αυτό θα μεγαλώσει κι άλλο. 30, 35, 40 να δούμε ποιος θα επιβιώσει σε αυτή τη χώρα. Και δεν θα επιβιώσει εδώ. Σας ανοίγουν τους δρόμους, πηγαίνετε έξω και στην Γερμανία να ζήσετε. Δηλαδή αυτοί μας καταπατάνε και μας πολεμάνε. Εκεί θα πάμε να ζητήσουμε ψωμί. Ή στην Αυστραλία, στην Αμερική. Εδώ ποιοι θα πλύνουν, δεν θα πάνε. Είναι αυτομετανάστες. Και αυτό τους φέρνουν. Είναι ο Έλληνας του Έλληνας. Ποιο είναι το σχέδιο που καταρθώθηκε με παραβιάσεις και παράνομο διείσδυση όλων αυτών, εξίσου κατατρεγμένο όμως. Το ξέρετε, το αποδεχόμαστε. Και δυστυχών ανθρώπων, είτε από Αφρική είτε από Ασία, που τους έταξαν τον επίκαιο παράδοσο στην Ελλάδα, εκτός από την ανεπίτρεπτη Ισλαμορθοδοξία που σας είπα προηγουμένως, αυτή ισχύει από εδώ και πέρα. Θυμηθείτε το, δεν είναι αργά. Θα δείτε. Καλωσορίσατε, περάστε. Δεν μας πειράζει. Η Ορθοδοξία δεν έχει ανάγκη.
Προχθές ο Νικόδημος Αρμολίδος εκλήθη σε ένα βιβλίο υπέρ του Πάπα που έγινε τόρος, ένα βιβλίο που μιλάει μέσα για το αλάθητο, μιλάει για την αγιοσύνη του Πάπα, μιλάει για ζωή θαύματα που την κάνει αυτός ο άνθρωπος. Και επειδή τον έπρεξε ο Χριστός, τι είναι αυτά που λέτε, έκανε προλογισμό του βιβλίου, τι είναι αυτά που επιτρέπετε εσύ ο Ορθόδοξος Μητροπολίτης να έρθεις ας πούμε για να προλέγεις το βιβλίο του Πάπα και τι θέλετε να κάνετε, να βρίσουν τους παπικούς. Τι θα κερδίσετε με αυτό, φοβόμαστε τους παπικούς, θα μας κάνουν κακό οι παπικοί και η παπική εκκλησία. Από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε την κατάδια μας, καταλαβαίνετε τη χαλαρότητα, αν όχι εσκεμμένες προϋποθέσεις που αποβλέπουν αλλού. Είναι, το μεγαλύτερο ποσοστό. Δεν το βλέπουμε. Τελειώνουμε μετά, δεν με κοροβάνω. Αλλά αυτοί όλοι, αυτή τη στιγμή είναι αραδιασμένες παραλίες γιατί κάνει ζέστη και έχουν δροσιά. Το χειμώνα θα βγουν σε κάτι καταγόγια. Τώρα είναι όλες παραλίες. Συγχωρήστε μου την έκφραση, είναι άνθρωποι κι αυτοί, έτσι. Δεν έχουν που να μείνουν, δεν έχουν που να φάνε, δεν έχουν τουαλέτες. Δεν ξέρουν καθαριότητα, θα κάνουν μπάνιο. Πού θα βρεθούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι σε μια κοινωνία πολιτισμένη να συνταυτιστούν ή τουλάχιστον να παρισφρήσουν. Πώς οι παραλίες είναι γεμάτες, αφοδεύουν παντού. Ήδη παραπονούνται οι δήμαρχοι κάποιων νησιών, διότι είναι ανυπόφορη κατάσταση. Πάτε τους λέει στην Αθήνα. Μα η Αθήνα είναι γεμάτη, δεν μιλάτε ελληνικά εκεί. Τι να τους κάνουμε στην Αθήνα για αυτούς, πού θα τους βάλουμε. Όμως σιωπή, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση με τα ανθρώπινα της δικαιώματα, τα οποία δεν τα αγγίζει καν, γιατί παραβρεθήκαμε το 2008 στο Πολεμικό Μουσείο για τα ανθρώπινα δικαιώματα και τότε εμείς γράψαμε, κάναμε και εκπομπή στην τηλεόραση και γράψαμε και στον τύπο τι έγινε με τα ανθρώπινα δικαιώματα, όσοι θυμούνται θυμούνται, όσοι δεν θυμούνται να του δώσουν τα αποσπάσματα, να γελάσετε. Δεν θέλω να αναφέρω πολιτικά πρόσωπα. Ήταν μια κυρία του Υπουργού Εξωτερικών που υπεδέχθη το Παγκόσμιο Συμβούλιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων που την Ελλάδα να την προσωπεύει ο κύριος Νικόλαος Παραράς. Κύριε Πολυχρονίου, συνάδελφός σας, πρέπει να τον ξέρετε. Λοιπόν, με αποκορεύει ήδη η Ελλάδα στην καλύτερη περίπτωση κατέστη πολυφιλετική και πολιτισμική χώρα. Ξεκάθαρα. Δηλαδή, παραβιάζεται μέχρι αφανισμού και αυτή τη ελληνική ταυτότητα. Όλες οι πράξεις εκεί αποβλέπουν. Συγχρόνως, με συντηρητική, στην κυριολεξία πλειοψηφία των πολιτικών εργάζονται για τα δικαιώματα των μειονοτήτων. Με όσες αποφάσεις και αν κάνουν μέσα στην των Ελλήνων. Και όχι για τους Έλληνες. Αφού πλέον τα δικαιώματα των Ελλήνων έχουν ήδη υποτιμηθεί και παραβιαστεί. Με αποκορύφωμα τον αντιρατσιστικό νόμο, τον οποίο ψήφισαν οι Έλληνες για να διάγεται εθνικώς πριν για τους ανθρώπους και αλλοδόξους, δυσμενότητα για τους Έλληνες που έπαξαν πλέον να έχουν δικαιώματα και το κυριότερο πλήγμα τους είναι ότι τους απαγορεύσαν για να τα διεκδικούν. Για να τολμήσετε να δείξετε κάποιον άλλο εθνίλαδο μετανάστη ή άλλον κακοπαθούντα ή αναξιοπαθούντα, με πόνο ψυχής το λέω. Θα δείτε τι θα πάθετε. Αλλά και να μην τον δείτε με άγριο μάτι, να ξέρετε ότι ο αντιρατσιστικός νόμος του δίνει το δικαίωμα να πει ο Μανάς Παπαγεωργίου με άγριο, κοίταξε και μάρτυρα. Με ένα μάρτυρα παίρνει την ελληνική θα γίνει και εγώ φυλακίζομαι. Αυτός είναι ο αντιρατσιστικός νόμος. Με διάφορες προεκτάσεις, αλλά αυτή είναι η κεντρική ουσία. Τότε θα δείτε ποιος είναι η επικρατεία άμεσά μας. Ο περιορισμός της ελευθερίας των Ελλήνων μας απομακρύνει από το προδόκιμο επιβίωση του έθνους και από τις επιταγές των προδόκιμων.
διότι υπάρχουν στις καμπάνες των εκκλησιών μας ή θα περιορίσουν το δικό του ή θα πάψουν να ηγούν για να μην ενοχλούνται οι Ορθόδοξοι αγώδες καθώς και οι οπαδοί των αθέων ή ξενιωτισμένων πολιτικών βελιών, διότι όλοι αυτοί θα απολαμβάνουν άλλους αγαθά και δεν μπορεί να συχνάμε το ποέμα και τα πάντα που πάμε στην Εκκλησία. Πρέπει να θυμόμαστε ήσυχοι για να μην έρθει το άλλο πρόγραμμα. Τα τζάνια αυτά εξακολουθούν να κυβερνούν και να κυριαρχούν στην χώρα με τη δική μας ψήφο, αλλά με ξένους εντολείς, όχι με βολή του ελληνικού λαού. Φταίνε μόνο αυτοί ή και εμείς που φύγαμε από το Θεό και την πίμνη του? Θα τα ακούσουμε σε λίγο από τον Άγιο Γέροντα καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου του Αγίου Όρους, που έκανε πάλι τον πόνο μέσα από τους επικάτες να έρθει ανάμεσά μας, και τότε θα βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα. Σας ευχαριστώ. Καλούμε τον κύριο Νάσο να μας μιλήσει για τη διακυβέρνηση της χώρας, την ηλεκτρονική διακυβέρνηση και ό,τι αυτή συνεπάγεται και πώς εμπλέκεται μέσα στα δρόμενα της Ελλάδας. Παρουσιολογιότητα κατηγορούμε της νήσιας ιστορικής Ιεράς Μονής Εσφυγμένου. Είμαι ο Πρεσβυτέριο, αξιότιμη θεσμική, βουλευτά του Ελληνικού Κοινοβουλίου, στο ονόματα κύριε Παναγιώτα, κυρίες και κύριοι. Το θέμα που έχουμε σήμερα μαζί στην ομολογιακή σύναξη είναι το θέμα της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, που σχετίζεται με τον αθλητισμό, την αποθεματοποίηση της χώρας. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος για να πάρει το χρόνο ο τελευταίος και κεντρικός ομιλητής μας, ο Γέροντας Καθηγούμενος Γέροντας Μεθόδιος, και θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω. Αρχικά βλέπουμε την προστάτητα και έφορο του Αγιονύμου όλου στην Παναγία μας και προστάτητα όλο το ανθρώπινο γένος, μαζί με τον θεολόγο, τον Άγιο Θεολόγο, προστάτη όλου του συλλόγου μας. Επειδή ο γνωστός ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος μεταξύ πολλών λέει και γνώστησε την αλήθεια, η αλήθεια ελευθερώσει εμάς. Θέλουμε λοιπόν, αναφερόμενοι στην αγάπη σας, να πούμε 5 πράγματα τα οποία άλλοι πολύ θα προσέξετε, θέλοντας να σας ευαισθητοποιήσουμε, θέλοντας να σας δείξουμε τι κρύβεται πίσω από όλα αυτά, γιατί η γνώση είναι αυτή που μας κατευθύνει και μας προφυλάσσει. Εξ αρχής αναφερόμαστε στη νέα τάξη πραγμάτων και στην προσπάθεια ολοκλήρωσης της μαζί με την νέα εποχή, όπως τα λέγαμε. Η κάθε εικόνα που τα βλέπουμε είναι χίλιες λέξεις, όπως λέμε, διότι το ελληνικό που έχει επιλεγεί είναι τέτοιο έτσι ώστε να μας δώσει μια εικόνα πραγμάτων που ζούμε στην καθημερινότητά μας. Βλέπουμε λοιπόν τη νέα πρωτοβουλία τάξη, το New World Order, όπως το λέμε στα αγγλικά, και δεξιά μας τους ανθρώπους όπου πρωταρχικό της μέλημα είναι η αριθμοποίησή τους. Και θα δούμε γιατί, πώς, συνέχεια την κυρία. Ξεκινάμε δείχνοντάς το λεγόμενο Facebook. Το Facebook είναι γνωστό και βλέπουμε κάτω εδώ μια σύριγγα με τη λέξη Facebook. Μπορούμε να πούμε με τα βεβαιότητας, όπως και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ότι είναι στα χρόνια μας η ηλεκτρονική ηρωίνη, αν μου επιτραπεί η έκφραση, όσο και αν ακούγεται για πολλούς τραβηγμένη έκφραση. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι κοιμούνται, οι οποίοι ξυπνούν σε ένα δίκτυο κοινωνικής δικτύωσης, όπως λέγεται, social media. Βλέπετε τον ιδρυτή, ο οποίος όλος τυχαίως είναι Εβραίος, Μαρξούκητα. Βλέπετε πολύ γνώριζα βλέποντας εδώ τη συνδρία την ανθρωπότητα, ότι έχει κάτι ανθρώπους. Όσοι όμως ήξεραν αλήθεια ποια λέξη εμφανίζεται εκεί,
Αυτά τα λέμε διότι πρέπει και οφείλουμε να προφυλάξουμε τα παιδιά μας, την νεολαία μας, που είναι το μέλλον, η συνέχεια της πατρίδας. Αυτό που αξίζει να πούμε στο Facebook είναι ότι μεταξύ άλλων, ό,τι γραφεί δεν τροποποιείται. Δηλαδή, γράψαμε κάτι, το διορθώνουμε κάτι άλλο. Για ποιο λόγο να μην τροποποιείται κάτι? Αυτό διότι μας φακελώνουν, μας καταγράφουν τις συνήθειές μας και σε καμία περίπτωση δεν είναι προτιμητέο σε σχέση με το υπόλοιπο ίντερνετ, το διαδίκτυο που λέμε, το οποίο θα δούμε στη συνέχεια. Βλέπουμε λοιπόν ότι κυρίως το θέμα της νέας τάξης μετάτων, μεταξύ άλλων, είναι και το ηλεκτρονικό φακέλωμα. Δεν θα ασχοληθώ ιδιαίτερα με τα κάτωθια συστήματα, τα οποία είναι επιτρεπμένα και έχουμε αποδείξει στο παρελθόν ότι θέλουν, και όποιοι δεν το γνωρίζουν να πούνε τώρα, το γνωστό μας σύστημα του γραμματικού ελευθερικού, το δυσώνυμο αριθμό. Αυτό το λέμε χωρίς να φοβήσουμε κανέναν, απλά για θέμα γνωσιακό. Από εκεί και πέρα οφείλουμε να το καταγράψουμε, όχι όμως και να αναφερθούμε στην παρούσα μας σύνταξη το πώς αυτό έχει γίνει στο παρελθόν και είμαστε στη διάθεση οποιοδήποτε θέλει να το αποδείξουμε οποτεδήποτε. Ερχόμαστε όμως σε πιο σύγχρονες τεχνολογίες, καθώς οι παραλίες φαίνονται παροχημένες. Η νέα τάξη, να πούμε εξ αρχής, θέλει να μας αλλάξει έναν τρόπο ζωής, να μας κάνει εκεί που ζούσαμε ορθόδοξα, εκεί που ζούσαμε πατριωτικά, εκεί που ζούσαμε με ήθη και έθιμα, να μας αλλάξει, να μας βάλει άλλα έθιμα και χρησιμοποιεί την τεχνολογία. Εδώ δείχνουμε ειδικά, εκεί ακριβώς που βλέπετε την κουκκίδα, είναι ένα RFID. Το βλέπετε πόσο μικρό είναι? Είναι τόσο μικρό που σε μέγεθος με μία ανθρώπινη τρίχα, δείτε την ανθρώπινη τρίχα και δείτε όλα τα RFID, τα οποία είναι ικανά να παρακολουθούν αδιάλειπτα τον οποιοδήποτε άνθρωπο τα δεχτεί. Είτε πάνω του, είτε επιδερμικά, είτε βλέπουμε και ένα ηλεκτρονικό τατουάζ. Η Ελλάδα δυστυχώς ως χώρα παρακολουθεί τις εξελίξεις. Ερχόμαστε τώρα στα βιομετρικά στοιχεία. Τα βιομετρικά στοιχεία, τα οποία βλέπετε εδώ την λέξη Big Brother, είναι σαν να μας παρακολουθούν αδιάλειπτα 24 ώρες. Έχουμε την γνωστή κάρτα πολίτη που θα αναφερθούμε, την γνωστή συνόφη κάρτα κοινωνικής ασφάλισης. Είναι το γνωστό μας άμενα, το οποίο μου ζητήθηκε προσωπικά να κάνω προσωπικά μια αναφορά που πρέπει και θα το δούμε. Τα 6 πρώτα στοιχεία, ημέρα, μήνας και έτος γέννησης και υπόλοιπα 5. Θα το δούμε το σύστημα αυτό, διότι θέλουν οι κυβερνώντες να το παίρνουν από τη μέρα που γεννηθήκαμε μέχρι την ώρα που πεθάναμε. Κάνοντας τώρα σύγκριση με τον Αθηνή παράδειγμα, δεν ισχύει κάτι αντίστοιχο και θα δούμε στη συνέχεια τα πράγματα όπως έχουν. Απλά δείχνουν ότι κυρίως το μέλημα της πολιτείας, όσο και άλλων ευρωπαϊκών χωρών, είναι η κάρτα πολίτη που επιχείρησαν πολλές φορές και προσφάτως στη χώρα μας και μάλιστα έγινε ηλεκτρονική διάλογος, διαβούλευση για την κάρτα πολίτη. Ερχόμαστε στον άνθρωπο. Λέμε φάκελος, αυτός ανοίξει το ηλεκτρονικό φάκελο και δείχνουμε τον άκρα πόσο στοιχείος όπως θα δείτε και στη συνέχεια, τα 3 εδώ σύμβολα ομοιάζουν με περισσότερο που θα το δούμε και στη συνέχεια. Και εδώ και εδώ και η ΙΔΙΚΑ βέβαια είναι η ηλεκτρονική επιβέρνηση της κοινωνικής ασφάλισης. Μία ανώνυμος εταιρεία η οποία δεν θέλει πλήρωση υπό το κράτος και είναι αυτή η οποία παίρνει όλα μας τα στοιχεία για να μας καταγράψει. Και γινόμαστε πλέον νούμερα και όχι πρόσωπα που μας δίνουν κύριος όπως θα δούμε και σε πολλά άλλα σημεία της ομιλίας. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει αντίσταση για το άκρα από μερίδα πιστών και εξ αρχής οφείλω να πω, γιατί για πολλούς είναι ένα νούμερο. Ο αγώνας του καθενός είναι προσωπικός του να αρνηθεί ή όχι. Ο αγώνας του καθενός μπορεί σε μια οικογένεια παράδειγμα να τον δέχεται ο σύζυγος, να μην τον δέχεται η σύζυγος ή κατέβαινε. Είναι προσωπικός και ό,τι λέμε είναι για τον καθένα μας χωριστά. Βλέπουμε όμως εδώ στην κάρτα που επιχείρησαν να δώσουν τα εξάρια και λέμε είναι τυχαίο, όχι βέβαια. Ακριβώς από κάτω βλέπετε την αντίστοιχη κάρτα στη Ρωσία, η οποία και εκεί δόθηκε. Απλά παρακολουθώντας το θέμα του άμυνα, όπως θα δούμε και στην υπόλοιπη, την επόμενη μας προβολή,
έχουμε μία συνάντηση του μακαριότυπου Αρχιεπίσκοπου κ. Καληνίκου με τον Υπουργό Υγείας. Διότι αναφερόμαστε πάντοτε σε όσους δεν έχουν τον άνθρωπο. Τι θα συνιστούσε μεγαλύτερο κοινωνικό ρατσισμό παρά οι άνθρωποι που είναι ασφαλισμένοι, άνθρωποι τους οποίους κάνουν κρατήσεις, άνθρωποι που δεν δέχονται τον άμκα να μην μπορούν και να μην έχουν πρόσβαση για φαρμακευτική, για πλήρους εξετάσεων, για κάθε φορέα, για κάθε κομμάτι της υγείας. Λέμε ότι είναι κοινωνικός ρατσισμός και ειδικά αναφέρουμε ότι στην Ιταλία και στην Αγγλία υπάρχει για τον αντίστοιχο άμκα διαμαρτυρία. Απευθυνόμενο σε όσες και όσους τον αρνούνται, κάτω στα προϊόντα έχει δοθεί μια ένδυση η οποία μεταξύ άλλων είμαι αναγκασμένος να σας την διαβάσω, διότι ζητήθηκε να γίνει αυτό. Είναι κάτι πολύ απλό για όσους δεν έχουν πρόσβαση, σημειώνοντας τα στοιχεία τους δημογραφικά, ιδίως τις κατοικίες, τηλέφωνα και αριθμό ασφάλισης αν υπάρχει, λέμε ετούμε να καλυφθώ της υγειονομικής περίθαλψης από το κράτος των νοσηλειών, της χειρουργικής επεμβάσεως, των διαγνωστικών εξετάσεων του φορέα σας. Κάθε φορέας στον χώρο της υγείας έχει έναν διοικητή ένα νοσοκομείο, παραδείγματι από έναν διοικητή, από έναν πρόεδρο της Διευθυντή της Ιατρικής Υπηρεσίας και πρόεδρο του Επιστημονικού Συμβουλίου. Οι τρεις κύριοι αυτοί δέχονται αιτήσεις και αναλόγως ανασφάλιστους απόρους μετανάστες, σημειώστε το, νόμιμο σημείο, χωρίς καμία διάκριση, τους παρέχουν υγεία. Το αντίστοιχο ζητάμε και για όσους θέλουν να μην δέχονται τον άνθρωπο. Με έναν απλό αριθμό ταυτότητας. Η αίτηση υπάρχει κάτω, λέω και πάλι στα προϊόντα, δεν θα σας κουράσω άλλο με την αίτηση, θα την πάρουμε και θα την προμηθευτούμε που θέλουμε. Απλά βλέπουμε ότι ο κύριος Υπουργός είπε ότι όλοι οι Έλληνες που έχουν άμκα δικούνται φάρμακα. Οι υπόλοιποι θα ρωτήσουν πρώτα κανείς να πεθάνουν, δεν δικούνται φάρμακα. Αυτό γιατί τόσο με το τεχνικό μεθόδιο, όσο και εμένα προσωπικά μας εγκαλούν πολλές φορές ότι ζητάμε τον κόσμο να μην πάρει ουσιαστικά τα φάρμακά του, δεν ζητάμε κάτι τέτοιο. Άλλωστε παροτρύνουμε ότι υπάρχουν και κοινωνικά ιατρία και οφείλει η πολιτεία σε κάθε περίπτωση να μεριμνήσει για αυτούς. Απλά λέγοντας αυτό έγινε και συνάντηση με την θρησκευτική ηγεσία. Βλέπουμε ακριβώς από κάτω ότι η απόδοση του άμκα από την κρατούσα εκκλησία δεν έχει φέρει καμία αντίδραση και συνεχώς πλην ελαχίστων εξαιρέσεων. Πετέλους τις χιλιάδες ιερείς της δεν διατύπωσαν αρνητική άποψη, οπότε κανονικά συνταξιοδοτούνται. Και το θέμα είναι και γεννάται τι γίνεται για αυτούς που δεν δέχονται τον άμκα και θα το δούμε συνέχεια. Υπάρχει λοιπόν η κάρτα υγείας και η συγκεκριμένη, επειδή διαφέρω σε χώρο υγείας, σας πληροφορώ ότι ήταν προαποφασισμένο ότι το άμκα δεν θα μείνει σαν άμκα. Θα γίνει η ηλεκτρονική κάρτα υγείας και σε κάθε περίπτωση, αν αρνούμαστε να πάρουμε τώρα άμκα για ανθρώπους παλαιότερους που έδωσαν αγώνα και μάχες κατά του ΕΚΑΜ, θα πρέπει να μας εξηγήσουν τι να μας πούνε για το λάθος. Εάν ενδιαφέρει ο ποιος ήταν τότε σωστός ο αγώνας, αντίστοιχα και τώρα είναι, διότι από γεννησιμιού ξαναλέω, μέχρι θανάτου, ο κάθε πολίτης οφείλει κατά την πολιτεία να παίρνει τον άμκα, πράγμα το οποίο πολλοί όμως εξεκολουθούν το δέχονται. Και με σκοπό λέμε να έρθουν αυτά όλα συγκεντρωμένα σε μία κάρτα υγείας ή σε μία κάρτα πολίτη, τα οποία δικαιώματά μας θα αποτυπώνονται εκεί. Και βλέπετε τη γη μας σχηματικά με το ισότιμο αριθμό στον αγώνα με τις αντίστοιχες δυνάμεις. Αυτό γιατί δεν έχουμε να αποποιηθούμε τίποτε παραπάνω. Δεν έχουμε να αποποιηθούμε διότι ζει Κύριος ο Θεός, δεν χρειαζόμαστε τέτοια σύμβολα και δεν υπάρχει λόγος να ανησυχήσει κανείς από τη στιγμή που δεν θα τα δεχτεί και δεν θα τα πάρει. Αλλά όπως θα μας εξηγήσει ο Γέροντας στη συνέχεια, πολλοί ισχυρίζονται ακόμα και οι πολίτες ότι εμείς, σαν την ώρα, πρέπει να κάνουμε τον καλό αγώνα. Διότι αν εμείς δώσουμε το κακό παράδειγμα, αναφέρουμε από την πλευρά τιμή οράσου, τιμή πρεσβυτέρη, και δεν μπορούμε να σηκώσουμε τώρα 50 γραμμάρια σχηματικά που είναι αυτός ο αριθμός, πώς θα μπορέσουμε και θα τρέξουμε αργότερα να μην πάρουμε άλλα χειρότερα τα οποία αν δώσουν χώρο και τόπο θα επακολουθήσουν τη μαθηματική απειλή. Οφείλουμε λοιπόν να θέλουμε να κάνει τον αγώνα. Ερχόμαστε στον άμκα που λέμε αυτό με μια πιθανότητα για το 11 αν μετεξελιχθεί. Εδώ βλέπουμε και τον αριθμό
φίλου κυβερνήσεως το 2009, με την περιέχει όλα αυτά, έτσι, και λέμε ότι ψάξε, ερεύνησε, αγωνίσου, λες, προσευχήσου, πάλεψε με όλα τα μέσα και μετά πάρε τον Άμκα, διότι εδώ βλέπετε Άμκα και Αφημή έχουν και 514.000 νεκροί. Δεν έχουν σβηστεί από το σύστημα. Ας πει η πολιτεία γιατί. Λοιπόν, ερχόμαστε τώρα στο Αγιώτιμο Όρος, βλέπετε κάτι ο άλλος αποφάσισε να μην πάρει κανείς την κάρτα πολίτη. Η Ιερά Κοινότητα έχει πει 2 φορές, αναφερόμενοι στην κάρτα πολίτη, να μην μιλάμε και να χρησιμοποιούν τα εναλλακτικά μέσα στην ταυτότητά μας και οτιδήποτε άλλο. Αν όμως δώσουμε χώρο στην κάρτα του πολίτη, βλέπουμε ότι αργά ή γρήγορα έρχεται από πίσω και ο δυσόνιμος αριθμός που θα βρουν αυτοί από όλους. Εδώ πάνω τώρα βλέπουμε το νέο τύπο του barcode, το QR code, το διδιάστατο κωδικό του αντίστοιχου γραμματού και καταλήγουν όλα, θυμηθείτε το αυτό, σε ηλεκτρονική κάρτα την οποία θέλουμε να πάμε στο χέρι και αργότερα το προφητεύει η αποκάλυψη του. Αυτό γιατί, διότι εάν μας βρήκε ο άνθρωπος να μας τα πει στα θεματικά δεν παίρνει ο γέροντας, αποδεχόμενοι όλα αυτά τα συστήματα θα μας πει πολύ απλά, αφού σας βρήκα αριθμό, πολύ απλά πάρτε και το τελικό αριθμό το δικό μου που θα είναι ο τελευταίος στο χέρι στο μέλλον. Αυτό διότι οφείλει ο καθένας είτε να ευαισθητοποιηθεί, είτε να αγωνιστεί, είτε να νοιαστεί για το θέμα. Πρόεδρε το κονσέπτο. Διότι βλέπουμε πλειάδα θεμάτων που εμφανίζει το δυσόνιμος αριθμός. Από το ΣΕΡΝ, το γνωστό μας ΣΕΡΝ, να μην σας κουράζω τι είναι οι ταχυντής ανδρονοί που προσπαθούν να δουν το σωματίδιο του Higgs, να δουν δηλαδή το πώς λειτουργεί τον κόσμο κλπ. Όπως επίσης και το θέμα της σύζευξης. Βλέπετε πώς χαρακτηριστικά μοιάζει με τον δυσόνιμο αριθμό. Όλα αυτά είναι τυχαία. Όπως τυχαία παίρνοντας στα σύμβολα και τους συμβολισμούς είναι τυχαία. Είναι τυχαίο εδώ το G με το μάτι το οποίο θα δούμε, τον κύριο Μπάρακ Ομπάμα, κύριε Χίλαρη Κλίντον, τον Μπούς, να κάνουν ακόμα και τον Πάπα, βλέπετε τον Πάπα, να κάνει το σύμβολο αυτό το συγκεκριμένο, το αντίκριστο, το βλέπετε, πολύ καλά, δεν είναι λίγο τυχαίο. Τα κέρατα, δείτε εδώ, πλειάδα από ηθοποιούς, καλλιτέχνες, σε όλες τις φάσεις της γης, σύμβολα τους, εδώ βλέπουμε το σύμβολο των πεφωτισμένων, το σύμβολο των G που θα το δούμε, των τεκτώνων, ενός άλλου κρατείου και οστά και βλέπετε κρατήσει που θα μας προγραμμίσει ο Γεώργας το σήμα εδώ του οικουμενισμού, αν βλέπετε εδώ ακριβώς το σήμα του οικουμενισμού μεταξύ άλλων. Όπως επίσης όλοι σχηματίζουν το δυσόνιμο αριθμό. Είναι άραγε τυχαίο? Όχι βέβαια. Όπως εδώ το μάτι, το πεφωτισμένο που θα δείτε στη συνέχεια τι θέλουν να κάνουν με βιομετρικές ταυτότητες, με βιομετρικά τσιπ στον άνθρωπο μελλοντικότερα. Ξανά εδώ τα ίδια, πεφωτισμένοι και κρατήστε 2 μέρες στη γη που κρύβουν τις τύχες κατά αυτούς της ανθρωπότητας. Είναι ο Άστρικτον με το γνωστό τονικό τιμίο και το Βατικανό. Να βρει το Βατικανό εδώ που συμβολίζουν κάποια πράγματα της Νέας Εποχής. Εκεί η κυριαρχία είναι πλήρης. Βλέπουμε εδώ η νέα τάξη πραγμάτων το φάκελο τρίτο μάτι. Αυτά που βλέπατε τα σύμβολα δεν είναι καθόλου τυχαία. Έχει αναπτυχθεί, σας μιλάω τώρα και από θέσεως γνωστικού αντικειμένου, έχει ήδη και γίνεται έρευνα η οποία τελειοποιείται. Πάμε στην νανοτεχνολογία, βιοτσίπ το οποίο θέλουν να επιτρέψουν στον άνθρωπο. Με βάση αυτό το βιοτσίπ θα ανοίξει, όπως βλέπετε εδώ, το τρίτο μάτι. Την επίφυση, την οποία αν είχαμε χρόνο θα καλούσαμε τον κύριο Παπαγεωργίος γιατρό και λίγο να μας εξηγήσει, η οποία επίφυση κατά αυτούς θα μας ανοίξει το τρίτο μάτι, βλέπετε εδώ συμβολικά τον κύριο Ομπάμα και έχοντας με τους ευωτισμένους στο τρίτο μάτι ανοιχτό, όσο και φαίνεται περίεργο, θα μπορούμε να κατανοήσουμε πράγματα, διότι ο ανθρώπινος ο κέφαλος εκμεταλλεύεται μόνο το 8% με 19 των δυνατοτήτων του. Θα ελέγχεται το υποσυνείδητό μας, αν δεχτούμε αυτά τα συστήματα μελλοντικότερα και αυτά σας τα λέω έχοντας και αποδείξεις, αλλά για να μην θεωρηθούν ότι είναι επίσημη θέση, να τα εκφράσω και σαν προσωπική γνώμη και θα δούμε μελλοντικότερα για να μην υπάρχει παρεξήγηση αν θα επαληθευτούν ή όχι. Που υπάρχουν τα δεδομένα. Το κομμάτι το βλέπετε εδώ στο δολάριο, το βλέπετε εδώ στην Ευρώπη μέσα και λέμε οι 300 που κάνουν
που μάλλον ουσιαστικά και διηγούν όλο το παγκόσμιο μέλλον και καθορίζουν το μέλλον μας, που η λέξη του μέγιστον εδώ στο δολάριο σημαίνει τέχνη. Όπως την τριμερή την οποία συμφωνίζουν, έχει ως λογότυπο λέξτε πάλι το ισότιμο νούμερο, πάλι τριμερής επιτροπή και πολλά άλλα. Και ερχόμαστε τώρα στην τριμερής επιτροπή και στην χώρα μας, όπου κάποιοι κάνουν μάθημα διορίζουν. Βλέπουμε εδώ τον κύριο Λουκά Παπαδίου, ο οποίος ήταν επιλεγμένος πριν και άλλους πολλούς δημοσιογράφους κλπ. Τι θέλει όμως η διάταξη πραγμάτων με το σύνδεσμο της τεχνολογίας του βιοτσίπ? Να μας επιτρέψει αργά γρήγορα το βιοτσίπ. Βλέπετε εδώ από το G12 2012 που έγινε στο Μεξικό μία συνάντηση ηγετών πως είχαν το βιοτσίπ ως λογότυπο. Επειδή όλα θέλουν να πάνε στο ηλεκτρονικό χρήμα, όλα θέλουν να γυρίσουν σε άλλη κατηγορία, έτσι ώστε εμείς οι άνθρωποι να διαχειριζόμαστε ούτε καν μετρητά. Είναι και ένα βήμα αυτό, η έλλειψη μετρητού, το οποίο θέλουν να πετύχουν. Και επειδή βέβαια ήδη θέλουν, αλλά ο κόσμος αντιδράει και υπάρχουν πολλές, μα πάρα πολλές διαφωνίες, σας δείχνω ειδικά κάτι. Αυτό εδώ που θα δείτε είναι μια κάρτα. Αυτό το μέγεθος είναι μια κάρτα. Βλέπετε, όλα θέλουν να λειτουργούν με πλαστικό χρήμα. Ήδη στη χώρα μας ψηφίστηκε ακρίματη συναλλαγή για ποσά πάνω από 70 ευρώ. Πιλωτικά σε 22 νησιά και αργά γρήγορα θέλουν σε όλη τη χώρα. Αυτό βεβαίως δεν είναι μια κάρτα εξωτική, είναι ένα USB stick, το οποίο όμως θέλουν να μας συνηθίσουν με αυτά και με τα, όπως βλέπουμε στο χέρι, τα τατουάζ, να το δεχτούμε σιγά σιγά. Όπως το πρώτο μας πράγμα που είναι πιο επικίνδυνο είναι το κινητό μας. Με αυτό που λέγει ταυτοποίηση και με αυτό σας πληροφορώ, εδώ μέσα υπάρχει, εδώ υπάρχει τσίπ βεβαίως. Αλλά η διαφορά είναι ότι τώρα που χωριζόμαστε, το αλλάζουμε, το πετάμε, το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Υπάρχει ελευθερία. Δεν υπάρχει δικτατορία. Με το γνωστό μας κινητό λοιπόν γίνονται μια σειρά πράγματα και ειδικά με τα κινητά επαφής βλέπετε ότι μας εθίζουν σε μια τεχνολογία για να μας προειδεάσουν το τι θα ακολουθήσει. Βεβαίως η τεχνολογία εξελίσσεται. Είναι σαν ποτάμι που περπατάει και δεν γυρίζει πίσω. Αλλά εμείς οφείλουμε να ενημερώσουμε και να πούμε το τι γίνεται. Και βλέπετε σε ανθρώπινο χέρι είναι μπρασελέ, το οποίο το χέρι μας το ίδιο γίνεται το ρόλο του κινητού. Υπάρχει βίντεο, το οποίο δεν υπάρχει χρόνο να το δείξουμε, το οποίο δείχνει πώς το χέρι προβάλλεται η οθόνη από αυτό το ουσιαστικά είναι ένα βήμα, λέμε λίγη σκάρα, είναι όπως είναι στο τηλέφωνο. Και ερχόμαστε όλα στο βιοτσίπ. Τώρα έχει αυτή τη μορφή. Μη μου πει κανείς ότι δεν γνωρίζει, αυτό δεν είναι άνθρωπο να απολαμβάνει το μέγεθος όπως του ζωγιού, αλλά σας λέω είναι πολύ μικρότερη τεχνολογία. Πάρα πολύ μικρή. Από ό,τι δείχνουμε εδώ. Και ερχόμαστε τώρα σε ένα άλλο κομμάτι για να μην σας κουράσουμε μόνο με τις τεχνολογίες. Βλέπετε την παιδεία και την επιμόρφωση. Το είπε και ο πρώτος μας ομιλητής. Το κυρίαρχο μας μέλημα είναι τα παιδιά μας. Όταν η παιδεία είναι λάθος, όταν πάει σε λάθος κατεύθυνση, τι οφείλουμε εμείς ως γονείς? Να κάνουμε ακόμα και στα σπίτια μας κρυφό σχολείο. Σας το λέω από λόγω γνώσεως, ως γονιός, ως πατέρας που αξιώνει ο Θεός, διότι σήμερα βλέπετε ότι το σχολείο σε πολλές περιπτώσεις δεν διαπαιδαγωγεί και πιάνουμε παράδειγμα με αυτό. Στην τρίτη γυμνασίου μπαίνει κοινωνιολόγος ο οποίος λέει ότι η ομοφυλοφιλία είναι φυσιολογικό πράγμα. Και εκτός αυτού λέει ότι όποιο παιδί πει το άλλο ότι είναι ομοφυλόφιλος, με ρατσιστικές διαθέσεις θα κατηγορηθεί και μπορεί και να απολυθεί από το σχολείο. Αυτό γιατί σας δείχνω ένα δείγμα καφής πέρα από όλα τα λάθη, να λιώνουμε την ιστορία. Να μας λένε περί συνοστισμών και περιθωριολογικών. Να μας λένε ότι γύρω στο 1821 ήταν ομοφυλόφιλος. Να μας λένε πράγματα ανήκουστα που με μια λέξη όπως έλεγε ο Παπαδομάς Εντολός θα βγουν πράγματα από το σχολείο που δεν τα βάζει, δεν τα χωράει ο ανθρώπινος νους. Αυτό να το πιστέψουν. Αυτό να το πιστέψουν. Εδώ βλέπετε, τρέχουμε δηλαδή να φτάσουμε στην επόμενη μας διαφάνεια, το φάκελο ηλεκτρονικού έλεγχου κτηνοτροφίας. Κατάμερα όλα τα ζώα, αρχικά
πόλο, όπως ένας δυναμικός πόλος που έχει διοξίτ, που μπαίνει μέσα στο ζώο, να ελέγχουν τα πάντα. Μήπως οδεύουν τα γραφεία για την ανθρωπότητα? Θα μας το δείξει το μέλλον αυτό, αλλά οφείλουμε να είμαστε ενήμεροι. Εδώ βλέπετε το φάκελο της νέας τάξης πραγμάτων, πολιτική και πολιτική και νομολογιώτα και μήνυμα. Δείτε τον τίτλο της Βαβέλου και συγκρίνετε το με το σημερινό του Στρασβούργου. Είναι μήπως πανομοιότυπος ή μας φαίνεται, είναι συντοματικό? Όπως δείτε εδώ, το Βατικανό, το οποίο ξέρουμε πολύ καλά από ποιους και πώς καθοδηγείται. Επιλέξαμε να δείξουμε και δύο πολιτικούς μας, τους δύο πρώην, τον πρώην και τον ίδιο πρωθυπουργό. Βλέπετε, παρά την αλλαγή των δύο πολιτικών, οι χειραψίες παραμένουν οι ίδιες. Είναι τυχαίο? Έχετε υπόψη ότι οι χειραψίες τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και ερχόμαστε τώρα στους αγαπητούς, τους δανειστές μας, τους κυρίαρχους, οι οποίοι ο κύριος πρώτος ομιλητής, σας ξαναλέω, πάρτε το βιβλίο Κόντος, αποδεικνύει πως ο Κεμάλ Ατατούρκ ήταν ο δάσκαλος του Χίτλερ με στοιχεία, με καθηγητή Χάρβαρντ και έχει γράψει βιβλίο το 2014, το οποίο δεν αναιρείται και δεν παίρνετε πίσω. Και βλέπετε τον κύριο, τον Μισέλινα, τον κύριο Σόιμπλε, ο οποίος μας μισεί Θανάση περισσότερο δε και του Χένρι και του γνωστού μας διόγκου. Όπως και την κυρία Μέρκελ να κάνει ένα συμπληρωματισμό. Δεν είναι πάντως τυχαίο, όπως τυχαία δεν είναι και η εικόνα που βάλαμε εδώ, ότι η νέα τάξη πραγμάτων καθοδηγεί τους πολιτικούς να ψηφίσουν νόμους, να κάνουν αυτά όταν και όποτε θέλουν. Διότι αυτό συνάγεται ως εξής. Στην Ελλάδα, στη χώρα μας παράδειγμα, προχωράει η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, προχωράει και στην ομόδοση Ρωσία που δεν θεωρείται ευρωπαϊκή χώρα. Σταματάει εδώ, σταματάει εκεί. Τρέχει εδώ, τρέχει εκεί. Απλά διερωτώμαστε τι γίνεται. Και ερχόμαστε στα διαδοτικά προϊόντα, τα μεταλλαγμένα τα γνωστά. Φανταζόσασταν ποτέ, οφείλουμε να δώσουμε μία αναφορά και σε αυτά, διότι η νέα τάξη πραγμάτων είναι νέος τρόπος ζωής. Βλέπετε, τετράγωνο καρπούζι, το φανταζόσασταν ποτέ? Βλέπετε την ντομάτα, η οποία ως μεταλλαγμένος σπόρος γίνεται ντομάτα. Και βλέπετε και τα υβρίδια. Είμαστε από αυτή τη θέση υπεύθυνα να δώσουμε κάτι το οποίο μπορεί να κάνει. Και να ρωτήσετε τους γεωργούς, τους αγρότες μας. Υβρίδιο, όταν βάλεις τον ένα χρόνο, τον δεύτερο χρόνο δεν θα βάλεις καθόλου παραγωγή. Αυτό θέλω να ελέγξω. Την παραγωγή ή θα βάλεις πολύ λίγο. Και δεύτερον, το κομμάτι το μεταλλαγμένο. Όπου φυτευτεί, λέει, μεταλλαγμένο σε απόσταση ενός μέτρου δεν πιάνει κάτι άλλο. Είναι τυχαίο, άρα κάντε αυτή τη δοκιμή μόνοι σας. Και βλέπετε στα μεταλλαγμένα, είναι ένα μήλο που από πάνω βλέπετε δεν μαυρίζει. Κάτω είναι το σημαντικό μήλο. Είναι απομεταλλαγμένο καρπό, το οποίο δεν μαυρίζει και δεν σαφίζει. Βλέπετε εδώ τη γνωστή διατροφική εταιρεία Σπόρων, η οποία από έξω από το μήλο το ξεκάζει για ένα ζυναντινοκτόνο, το οποίο δεν έχει έρθει ακόμη στην Ελλάδα, γιατί προσπάθησε να μην έρθει στην χώρα μας και είναι καρκινογόνο, για να ξέρουμε τι μας ταΐζουν. Και ερχόμαστε για να ολοκληρώσουμε στη νέα τάξη πραγμάτων άγγελ διατροφή και προϊόντα. Βλέπετε εδώ το γνωστό για τους μεγαλύτερους και τους νεότερους μάλλον, γνωστό ποτό χέρι, το οποίο περιέχει τα βρύμη, είναι ένα αργιακό ποτό. Εδώ επιτρέψτε μου να πω κάτι. Θα έλεγε κανείς Άγιοι Αρχιερείς, δυστυχώς απουσιάζουν. Άγιοι όμως Ιερείς, πνευματικοί, γονείς, διδάσκαλοι, αναφερθείτε σε αυτό στα παιδιά σας. Αυτά είναι μεταλλαγμένα προϊόντα τα οποία πίνουν και καταναλώνουν τα παιδιά μας. Είναι ένα προϊόν το οποίο, το λέει η λέξη, σου δίνει μια κολασμένη δύναμη. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι αυτή η κολασμένη δύναμη. Και βλέπετε και το επόμενο μάνστρο, το οποίο σχετίζεται με το 5-6. Βλέπουμε την ψυχαγωγία. Έχουν κατορθώσει να κάνουν τη γυναίκα άντρα και τον άντρα γυναίκα. Σας πληροφορώ ότι στην Αμερική ψηφίζεται νόμος ο οποίος θα έχει και τις 4 κατηγορίες περιλάβει. Τις λένε LGBT. Ακούστε τι είναι. Η πρώτη L είναι αυτοί που έχουν τις σεξουαλικές προτιμήσεις γυναίκα με γυναίκα. Το νομιμοποίησαν εντελώς. Η δεύτερη είναι σεξουαλική προτίμηση άντρα με άντρα. Η
Τρίτη είναι αυτοί που έχουν αμφότεροι προτιμήσεις πότε με γυναίκα αλλά πότε και με άντρα. Και η τελευταία θα μας την αναλύσει ο Γιώργος πόσο η τρία είναι να πούμε τον δημιουργό μας δεν με έβλασε καλά άντρα θα γίνω γυναίκα. Δεν με έβλασε καλά γυναίκα θα γίνω άντρας. Δηλαδή είναι η τελευταία κατηγορία με αλλαγή φύλου. Εγχειρίζονται και αλλάζουν φύλου. Και αυτό το προβάλλουν τα μέσα ενημέρωσης. Αφιδώς, χωρίς καμία κόμμα, βλέπετε εδώ τα δύο σύμβολα, τα βλέπετε να παντρεύονται κιόλας. Το επιτάσσει η Ευρώπη, η χώρα μας καθυστερεί. Ήδη στις 16 από τις 27 χώρες έχει ψηφιστεί ο νόμος τα ομοφυλόφιλα ζευγάρια να παντρεύονται κανονικά. Και λέμε, κλείστε την τηλεόραση, διότι την τηλεόραση είναι άδεια. Δεν είναι παιδαγωγή, είναι αντιπαιδαγωγικό, προβάλλει άλλα πράγματα και δεν είναι κάτι καλό όπως οι δημοσιογράφοι. Βλέπετε εδώ, το δούλο του, βάλαμε ένα παράδειγμα, έκανε λάθος στους πολλαπλασιαστές και στα δάνεια τα οποία μας έβαζε να πάρουν και να πληρώσουν παραπάνω και κανείς τους δεν το είπε. Γιατί κύριοι δημοσιογράφοι, σας εγκαλούν, σας λένε υπάρχει λόγος και δεν το κάνουν. Τέλος, η πολιτική και η ατζέντα 21 που είναι σχέδια της νέας τάξης πραγμάτων. Και το ηλεκτρονικό χρήμα που αναφερθήκαμε το πλαστικό. Το βλέπετε εδώ, 70 ευρώ και περισσότερο θα υπάρχει κάρτα συναλλαγών. Ερχόμαστε σε έναν άλλο φάκελο την εξωσωματική γονιμοποίηση. Όσοι γνωρίζουν εξωσωματική γονιμοποίηση, τι γίνεται. Ότι μπορεί ο γονιός να επιλέγει το φύλο του παιδιού, μπορεί να επιλέγει το χρώμα των μαλλιών, το χρώμα των ματιών και το δυσάρεστο είναι ότι γονιμοποιούνται αργότερα περισσότερα ζεύγη, τα οποία τα υπόλοιπα είναι σαν είναι έκτος στο τέλος. Έχει φτάσει τεχνολογία σε πολύ φοβερά πράγματα τα οποία δεν μας παίρνει ο χρόνος να σας πούνε. Φάκελο μεταμοσχεύσεις. Δεν μας το έχουν πει. Υπάρχει εικαζόμενη συνένεση να δώσουμε τα όργανα μας. Κάντε δήλωση, αν δεν την καλή γνώμη, ότι δεν μπορούμε να δώσουμε τα όργανα μας παρεκτός από αυτά που είναι διπλά. Διότι, δείτε τον κύριο, είναι ο κύριος Ντέιβιντ Ροφέρ. Έχει σε ηλικία 99 χρονών κάνει 6 μεταμοσχεύσεις καρδιάς και 2 ύπα. Ποιος μας λέει ότι ο κύριος αυτός δεν πλήρωσε και μάλιστα με καταγεγραμμένο ιστορικό στην Τουρκία να έχουν σφαγιαστεί 6.000 Σύριοι που πέρασαν στην Τουρκία λόγω των γεγονότων που θα είστε πιστεύουμε ενήμεροι, έχουν κατακαιρματιστεί και σφαστεί και δεν έχουν πάει τα όργανα τους. Το όργανο δεν μπορεί να βρεθεί. Είναι επιθεωρητικά, βεβαίως. Και ολοκληρώνοντας, έχουμε τη γεννητική τροποποίηση. Η γεννητική τροποποίηση στο επόμενο, το οποίο είναι να επεμβαίνουν και να φτιάχνουν ανθρώπους σε εργαστηριακό κλάδο για να πάρουν όργανο. Δεν θα σκουράσω άλλο. Τα επιτέρματα και την εμβιομηχανική. Και τέλος στους πιστωτικούς οίκους, τις αγορές οι οποίες όλες τυχαίως είναι όλες ανήκουν σε χέρια των πιστωτών εβραϊκών και εβραίων χέρια. Και καταλήγουμε ότι η νέα τάξη πραγμάτων, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση βρίσκεται σε χέρια. Τα δείγματα γραφής τουλάχιστον αυτό δείχνουν μη ατόμων που δεν μπορούν να μας διασφαλίσουν την ορθοδοξία, τα ίδια τα έθιμα της παραδόσης μας, να αναγνωριστούμε ο καθένας μας τι επιζητά, τι θέλει, διότι εμάς η δική μας αξία, η αρχή αναφορά είναι το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, ο οποίος όπως χαρακτηριστικά λέγαμε, παραδεινόμενος στους αιώνες είναι ο αυτός, χθες σήμερα και στο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Για την εμπερίστατη μελέτη που έχει κάνει η κυρία Πολιτική Διακυβέρνηση χώρας και πότε δούμε όλα αυτά τα προβλήματα. Και τέλος, το λόγο έχει ο Πανοσυλλογιώτατος καθηγούμενος της Ελλάδας.
Σεβαστήματες, αγαπητές αδελφές εν Χριστώ και αδελφοί, σήμερα το Άγιο Ευαγγέλιο μας έλεγε «Πας ως της ομολογήσει εν εμεί έπρεσεν των ανθρώπων, ομολογήσω και εγώ αυτόν